tous. Nous sommes très heureux de vous accueillir cette année, encore une fois, pour notre colloque archéologique. Cette fois-ci, comme vous savez, on a choisi Rhodes parce que le Louvre a organisé une superbe exposition sur Rhodes que je vous conseille vivement d'aller voir parce qu'elle est vraiment très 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 belle. Donc, avec les archéologues de Rhodes et le soutien de la fondation Levendis, nous avons organisé ce colloque. Et nous commençons avec Anne Coulier, qui est la commissaire de l'exposition du Louvre et qui va vous présenter cette très belle exposition. Merci, j'appelle Anne Coulier. Voilà, alors je disais que cette exposition est la première dans le monde à être entièrement consacrée à l'île de Rhodes dans l'Antiquité. En dépit de sa richesse, l'archéologie rhodienne est assez peu connue du grand public et cette exposition présente, dans un chatoiement de couleurs et de matériaux, un millénaire d'archéologie rhodienne et méditerranéenne du 15e au 5e siècle avant Jésus-Christ. La générosité des prêts consentis par le musée archéologique de Rhodes, par le British Museum et par le Musée national du Danemark, pour ne citer que les principaux prêteurs, permet de mesurer l'orientalisation de la culture rhodienne au confluent de tous les mondes antiques et au-delà, l'orientalisation de la culture grecque, thème clé et fil directeur de l'exposition. L'exposition s'organise en trois sections. La première est consacrée à l'histoire des fouilles, une histoire européenne à laquelle ont pris part au XIXe siècle des archéologues français et britanniques, dans la première moitié du XXe siècle des archéologues danois et italiens, et enfin depuis 1948, depuis la libération de Rhodes, l'archéologie donc grecque. Le second objectif de l'exposition, c'est de mettre en valeur la mixité culturelle de Rhodes, véritable terre d'échange en Méditerranée orientale. Enfin, l'exposition est l'occasion de redécouvrir la dimension orientalisante de l'art et de l'artisanat rhodien. En introduction et en amont du parcours archéologique, une œuvre qui évoque tout un imaginaire, Rhodes est en effet célèbre par la présence des chevaliers de Saint-Jean, et grâce aussi au souvenir du Colosse, une des sept merveilles du monde antique dont va nous parler sous peu donc Maria Michalak-Kolia. En tout cas, le Colosse de Rhodes ne se présentait pas les jambes écartées de part et d'autre de l'entrée du port, comme sur cette image rêvée, sur cette image très efficace, mais rêvée, créée à la Renaissance et reprise ici sur ce petit tableau anversois de Louis de Colory au début du XVIIe siècle. Une œuvre donc exposée dans l'introduction de l'exposition. La première section est donc dédiée à l'histoire des fouilles. On commence par les fouilles franco-britanniques au XIXe siècle et par la découverte de Camiros. Notre deuxième intervention a pour titre « Espace et temps avant l'histoire, Ialissos 2000 ans avant Jésus-Christ ». Madame Marquette, qui a préparé ce sujet, n'a pas pu venir malheureusement à Paris. Et donc, c'est Madame Collier qui va parler après sur le Colosse de Rhodes, qui vous présentera ce sujet. Madame Collier, s'il vous plaît. Λίγες είναι οι περιπτώσεις που οι σωστικές ανασκαφές με τις δυσκολίες που έχουν να αντιμετωπίσουν καθημερινά και την ολοένα και λιγότερη χρηματοδότηση διεξάγονται με μεγάλη προσοχή και παράλληλα με την απαραίτητη για την εξυπηρέτηση των ταλαιπωρούμενων πολιτών ή των πιεστικών εργολάβων, δημοσίων ή ιδιωτικών έργων τα χείλη. Βλέπετε εδώ το χάρτη με τις προϊστορικές θέσεις της Ρώμης. Η περίπτωση όμως του ομολογουμένως μεγάλου αριθμού σωστικών ανασκαφών που διεξάγονται κάτω από σχεδόν ανυπέρβλητες δυσκολίες
σε προϊστορικές θέσεις του νησιού της Ρόδου από τη δεκαετία του 1980 έως σήμερα, θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως μοναδική. Η Ρόδος και το Αιγαίο κατά τη δεύτερη χιλιετία π.Χ. είναι αναστατικά δεδομένα. Η προϊστορική Ρόδος, αλλά και όλη η Δωδεκάνησος, σχεδόν απούσα από τα εγχειρίδια αρχαιολογίας τα προηγούμενα χρόνια, κατέχει σήμερα ένα ξεχωριστό κεφάλαιο που ανοίγει νέους δρόμους με μελές εκπλήξεις στην έρευνα της προϊστορίας της γύρω περιοχής, ιδίως ύστερα από τις πολυάλικες σωστικές ανασκαφές που έφεραν στο φως μία από τις μεγαλύτερες προϊστορικές πόλεις του Αιγαίου, στη σημερινή πεδιάδα της Ελισσού στα Πτιάντα, η οποία ανταγωνίζεται τη φήμη των μεγάλων αναμεωρικών κέντρων της Κρήτης και του ακροτηρίου της Θήρας. Αυτό το δεύτερο το ξέρετε. Εικόνα από την τρομακτική έκθεση του ηφαιστείου της Θήρας. Είναι γεγονός ότι τουλάχιστον από την αρχή του 17ου αιώνα π.Χ. έως την τρομακτική έκρηξη του ηφαιστείου της Θήρας το 1630-1610 π.Χ., τα Τριάντα της Ρόδου μαζί με το Ακρωτήρι υπήρξαν οι δύο μεγαλύτερες πόλεις του Αιγαίου, οι οποίες διατηρούσαν τις ισορροπίες της περιοχής και εξασφάλιζαν την ειρήνη στο Αιγαίο, συμβάλλοντας στην ανάπτυξη των τεχνών, της τεχνολογίας και τη γενικότερη πολιτιστική πρόοδο. Το Ακρωτήρι, η Πομπία του Αιγαίου, όπως λέγεται, διατηρήθηκε σε εντυπωσιακό βαθμό, καθώς αμέσως μετά την έκρηξη εγκαταλείφθηκε για πάντα θαμμένο κάτω από τις παχές ηφαιστειακές αποθέσεις. Εικόνα από την ανασκαφή στο βορειοκαιωτικό τομέα της Ιστεροχαλκής πόλης στα 30, με κατάλοιπα δρόμων και εισόδων οικοδομών και δύο πολύθυνα. Στα 30 όμως, μετά το μεγάλο προεκρηξιακό σεισμό και την πτώση της τέφρας του θηραϊκού ηφαιστείου, η ζωή συνεχίστηκε έως το 1400 π.Χ. Τα αρχιτεκτονικά κατάλοιπα της σύγχρονης με τη θύρα αρχιτεκτονικής φάσης, μεγάλες οικοδομές με ισόδομες προσώψεις και τοιχογραφίες, λιθόστρωτοι δρόμοι που μαρτυρούν μία πλούσια πόλη σε πλήρη άνθηση, παρόμοια με το Ακρωτήρι, ισοπεδώθηκαν και εγκαταλείφθηκαν για πάντα. Τα ευρήματα από τα δύο νεκροταφεία επιμήκυναν τη διάρκεια ζωής του Μυκηναϊκού πολιτισμού στο νησί ως την ίστατη φάση του. Δεν κάλυψαν όμως το κενό των 150 περίπου χρόνων που τα χωρίζει από τα παλαιότερα ευρήματα των ιστορικών χρόνων. Ανάλογο κενό, το οποίο μπορεί απλώς να οφείλεται στην απουσία αρχαιολογικών καταλήπων, παρατηρείται την ίδια εποχή και στο μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού χώρου. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που η περίοδος από τον 11ο έως και τον 10ο αιώνα έχει χαρακτηριστεί ως σκοτεινή χρόνια. Η νεότερη έρευνα θεωρεί πλέον τους λεγόμενους σκοτεινούς χρόνους ως ένα στάδιο προετοιμασίας για τη σταδιακή ανάκαμψη, η οποία θα αρχίσει από τον 9ο αιώνα π.Χ. με το άνοιγμα και πάλι των εμπορικών οδών προς την Ανατολή και θα ολοκληρωθεί με τη δημιουργία του θεσμού της πόλης κράτους στον 8ο αιώνα π.Χ. Οι αλλαγές βέβαια που συντελούνται αυτή την εποχή είναι ουσιαστικές. Η μεγάλη τέχνη απουσιάζει. Οι επαφές με τον υπόλοιπο κόσμο στις περισσότερες περιοχές διακόπτονται λόγω της επικινδυνότητας των εμπορικών δρόμων. Το επίπεδο ζωής υποβαθμίζεται, η οικονομία συρρυκνώνεται και αποκτά κλειστό και αυτάρκη οικογενειακό χαρακτήρα. Αλλάζει επίσης και η κοινωνική δομή, καθώς το μυκηναϊκό δουλοκτητικό σύστημα διαδέχεται η φιλετική οργάνωση. Ευθύς μετά την ίδρυση του Άστεως, καθιερώθηκε ως επίσημος θεός της νέας πόλης ο Ήλιος, ο μυθικός οικιστής των τριών παλαιών πόλεων του νησιού. Η επικρατέστην θέση για το ιερό του είναι το ύψωμα πάνω από το αρχαίο πολεμικό λιμάνι, το σημερινό Μανδράκι, όπου εκτίστηκε στα μεσαιωνικά χρόνια το πελάτη του Μεγάλου Μαγίστου. Την άποψη αυτή ενισχύουν δύο σημαντικά ευρήματα που βρέθηκαν εκεί, η μαρμάρινη κεφαλή του Ηλίου, έργο του πρώτου μισού του 2ου αιώνα, και ο κατάλογος των ιερέων του Ηλίου, που είναι ένα επιγραφικό κείμενο που παραλαμβάνει 73 ονόματα ιερέων του Θεού, αρχής γενομένης από το έτος 408, έτος κτίσης της πόλεως. Ο ιερέας του Ηλίου είχε θητεία ενός έτους και ήταν συγχρόνως και ο επώνυμος άρχον της πόλης.
Στο ύπατο αυτό αξίωμα εναλλάσσονταν κανονικά ένα έτος, ένας Ιαλίσιος, ένας Καμιρεύς και ένας Λίμπιος ιερέας, δηλαδή εκπροσωπούνταν και οι τρεις πόλεις κατέτος. Οι οποίες συνέχιζαν, ωστόσο οι ίδιες συνέχιζαν να υπάρχουν και να λειτουργούν και μετά το 408 π.Χ., συμμετέχοντας με ίσα δικαιώματα στη λειτουργία του ενιαίου Ροδιακού κράτους.